Καλησπέρα φίλοι μου στο YouTube. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς περνάτε? Πολύ πολύ καλά. Σήμερα, όπως βλέπετε, έχω τα πελάκια εδώ πέρα που λέει ο δικός σας σύμβολο της Scare My Life. Θα κάνουμε ένα επόμενο, όταν θα παραλάβω τα προϊόντα, θα σας μιλήσω για διάφορες συμβουλές, γιατί είναι ο δικός σας σύμβολος. Μισό λεπτό, ναι, δεν φαίνεται. Να φαίνω, κάτσε να τραβήξω. Ο δικός σας σύμβολος ευαισθησίας. Θα μιλήσουμε για να ελέγξουμε το βάρος μας και πολλά άλλα. Αλλά συγγνώμη, στο σημερινό βίντεο δεν είναι για αυτό το θέμα. Σήμερα θα ανοίξουμε. Το κρατάω ανάποδο. Να το. Top Chromosome UEFA Europa Leagues και διάφορους παίκτες. Εγώ προτιμώ να βρω αυτόν τον νεαρό της Μπαρτσελώνας, Λαμένη, Γιαμάλ θα τον πω, δεν μπορώ να πω καλά τα ονόματα στα αγγλικά, ή ο Χόμαν και διάφορους άλλους παίκτες του ποδοσφαίρου, αλλά θέλω να βρω υπογραφή. Να, κοιτάξτε εδώ, τον Gold Card, Gold, για την ακρίβεια με αυτόγραφο που γράφει εδώ πέρα, ή το Λόντο, με νούμερο, υπογραμμένο αριθμό. Λοιπόν, κόλλησα πάλι, συγγνώμη, κολλάω συνήθως στις συζητήσεις. Πάμε να το ανοίξουμε, θα γυρίσω πρώτα την κάμερα και θα κάνουμε τη συνέχεια. Λοιπόν παιδιά, γυρίσαμε, τώρα που γύρισα την κάμερα, τώρα θα το ανοίξουμε. Έλα, ωραία, το βρήκαμε. Επιτέλους, άντε από εδώ, κατάνα μου σήμερα. Λοιπόν, εδώ μπορείς να βρεις included for 4 exclusive actual prints parallels cards. Αυτό το κουτί περιέχει μόνο. Κάτσε μία. Να, από εδώ είναι. Να το χάλασουμε κιόλας. Λοιπόν, έχουμε. Τι είναι αυτό? Τι μια κάρτα. Τι είναι εδώ? Είναι αυτά που θα βρεις. Έχει και εφαρμογή. Ενδιαφέρον. Θα το κρατήσω. Λοιπόν, έχουμε 7 πακετάκια με 4 κάρτες στο κάθε πακετάκι, παιδιά. Πάμε να το ανοίξουμε. Καλά, εντάξει, τις κάρτες τις πετάξω μέσα στο κουτί. Ωραία, για να δούμε πώς κάνετε αυτές οι κάρτες. Ωραία είναι αυτό. Κοιτάξτε. Ωραίος. Για να δούμε, έχει νούμερο πίσω? Μάλιστα, δεν έχει. Αλλά πάντως είναι ωραίος παίκτης. Για να δούμε. Ισμαήλ. Μήπως το φαίνεται εδώ πέρα? Ισμαήλ Σαρ. Ωραίο. Και έχουμε εδώ πέρα, τι είναι αυτό? Μοχάμε Σαχά της Λίβερπουλ. Ωραία. Για να δούμε, έχει κάνει νούμερο? Τι είναι αυτό? Είναι UEFA Europa Leagues. Εδώ τι λέει? Είναι γκολ, παιδιά. Τι είναι αυτό? Ωραία. Nice. Ωραία. Έχουμε επόμενη κάρτα. Ασίμ είναι αυτό. Ποιος είναι αυτός? Brown. Δεν μπορώ να το πω, συγγνώμη. Νούμερο από πίσω. Refactor. Εδώ, κοιτάξτε παιδιά, κάτσε μία, φαίνεται καλά. Κάνει refactor. Είναι refactor. Δηλαδή πίσω βλέπεις του τύπου κάρτας, τύπου κάρτας που βλέπεις εδώ. Δηλαδή, κάτσε μία. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Λοιπόν, να. Εδώ γράφει το τύπο της κάρτας. Οπότε εδώ δεν γράφει ούτε εδώ. Οπότε ναι, αυτό είναι refactor base, νομίζω. Base refactor card. Να το λέει εδώ πέρα. Refactor. Ok. Συνεχίζουμε. Συγγνώμη, τα άφησα κάτω. Έχουμε το Huan Young Rookie Card. Ωραίος. Τίποτα πίσω. Ούτε να γράφει εδώ πέρα. Συνεχίζουμε. Και έχουμε το Future Star. Alexander. Δεν το λέω καλά. Alexander Garcia. Δεν το λέω καλά, παιδιά. Συγγνώμη. Για να δούμε πίσω. Όχι refactor. Ωραία. Βάζουμε τις κάρτες δίπλα. Αυτό πάει για πέταμα. Συγγνώμη, πέταμα. Πάμε στο επόμενο πακετάκι.
Λοιπόν, είμαστε όλοι καλά. Ωραία. Ανοίγουμε. Κανονικά θα τα κράταγα τα πακετάκια, αλλά δεν πειράζει. Αν ακούτε θόρυβος, κάνει η αδερφή μου καθαρίζει. Για να δούμε. Έχουμε παίχτης Άρσενας. Δεν μπορώ να το πω καλά. Ζάγκα. Ωραία. Το χρωματάκι ωραίο είναι. Είναι νομίζω άκουλα. Δεν ξέρω. Το φίλμα εδώ πέρα. Έχουμε τον Ντανίλο πίσω. Τίποτα. Έχουμε τον Ραφά Σίλβα. Τίποτα πίσω. Έχουμε Ρούκι. Όσκαρ Κλουκί. Ωραία, Ρούκι. Άλλο ένα Ρούκι είναι κάποιος Μπαλπά. Οκ. Τίποτα το σπουδαίο, δεν βρήκαμε κανένα αριθμό, αλλά έχει ωραίο παρολός. Όπως βλέπετε αυτό, πρέπει να έχει μια αξία. Λοιπόν, μετά, λοιπόν, Rookie Card, Piro, Barcelona's, nothing. We found Londo Card. Ποιος είναι? Ο Μπακουά Ζάγκα. Οκ. Τίποτα, εντάξει. Βρήκαμε. Κάτσε ρε. Πού το κουτί? Να το κουτί. Μισό λεπτό να δω, παιδιά. Να το βρήκαμε. Ο Ζάγκας. Να σας βάλω πίσω σένα. Συνεχίζουμε. Ποιος έχουμε εδώ πέρα? Ναι, δεν μπορώ να πω καλά τα ονόματα, παιδιά. Έχω λίγο θέμα. Μισό λεπτό. Το βάζω λίγο κοντά στην κάμερα. Πάλι αυτή η κάμερα έχει θέμα με focus. Να, βλέπετε το όνομα του παίχτη? Δεν μπορώ να το πω καλά. Εντάξει, συνεχίζουμε. Και μετά έχουμε Sustar, Rookie, Victor, Rukwae. Συγγνώμη, δεν μπορώ να το πω καλά, ρε παιδιά. Season Best. Μάλιστα. Αρκεί αν μπορεί να πιάσει αυτό. Εγώ τα βαθμολογώ σε μια γνωστή εταιρεία και θα ευχαριστήσω. Μισό, δώστε με ένα λεπτάκι. Συγγνώμη για τις κινήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω να δώσω μια υποστήριξη σε αυτήν με έδρα τη Θεσσαλονίκη που έχει DK Collect. Έδρα στη Θεσσαλονίκη. Εγώ άμα θέλετε μπορείτε να το σκανάρετε στο κινητό σας αυτό το σύμβολο και μπορείτε να μπείτε στο site τους να πάρετε αυτό που πήρα εγώ και όπως είχα αυτό και όπως μπορείτε να δείτε θα δώσω και αυτό το βίντεο στα παιδιά που έχουν έδρα τη Θεσσαλονίκη DK Collector. Θα ήθελα να ευχαριστώ πάρα πολύ και συνεχίζουμε το βίντεο μας. Συνεχίζουμε να ανοίγουμε πακέτα. Έχω άλλα 4. Πάμε. Ωραία. Συνεχίζουμε δυναμικά. Δεν σταματάμε. Όποιος είναι συλλέκτης μπορεί να μου πει τη γνώμη του. Έχουμε Nevis. Δεν κοιτάξτε. Refractor. Τι? Έτσι. Έχουμε τη λέξη refractor εδώ πέρα. Πώς είναι refractor, παιδιά? Μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει. Επειδή κάνει αυτό το sign. Πιστεύω πρέπει να έχει value. Πιστεύω πρέπει να έχει αξία αυτό. Οπότε, ναι. Έχουμε το Ruben Loftis. Τσίκι. Δεν μπορώ να το πω καλά, συγγνώμη. Μάλιστα. Τίποτα. Έχουμε τον Flick και Kenny KV. Okay. Συνεχίζουμε δυναμικά.
Άμα θέλετε να ξαναδείτε να ανοίγω τέτοια πακέτα, ξέρετε να κάνετε. Στο τέλος του βίντεο κάντε μια εγγραφή, like και μοιραστείτε, κάντε κοινοποίηση στους φίλους σας να δουν αυτό το βίντεο. Και συνεχίζουμε. Another parallel. Κάτσε μία να δω. Δεν έχει. Έχουμε άλλο ένα παρόλο. Ωραίος. Έχουμε τον Νίκολας Σιουάλ. Δεν μπορώ να το πω κάτι, συγγνώμη. Έχουμε το... αυτό και είναι ωραίο. Κοιτάξτε. Μισό λεπτό να πω το όνομα αυτού. Ρούκικατ Χόλμο. Εντάξει. Και εδώ έχουμε 2013. Για μισό λεπτό. Γυρίσω ένα από εδώ. Μπαρτσελώνας Νιμάρ Τζούνιο. Ενδιαφέρον. Και είναι ωραίο αυτό. Πρέπει δεν βρήκα ακόμα αριθμό. Συνεχίζουμε. Πιτάρ Ρακτορ. Rookie card. Κάτσε μια. No refactor. Ναι. Όχι τέτοιο. Ωραία. Έχουμε άλλα δύο πακέτα και τελευταία και συνεχίζουμε. Αλλά ελπίζω να βρω κανένα με αριθμητική. Συγγνώμη. Με αριθμό. Wow. Δεν με ενδιαφέρει αυτό που είδα. Και βλέπω πάλι τα ίδια εντάξει, για κλάματα είμαι. Έχουμε... βρήκαμε αριθμητική, παιδιά. Έχουμε τον 23-199. Το βλέπετε? Κάτσε να στο φέρω πιο κοντά. Πάλι focus. Φαίνεται? Συγγνώμη. Να το. 128 και 199. Συγγνώμη. Παραπέρασα μια κάρτα. Έχουμε τον Ουσάτα. Έχουμε τον Μουκάντο. Όχι, συγγνώμη. Μουγκοκό. Αριθμητική κάρτα. Καλή μου φαίνεται. Δεν έχω κανένα παράπονο. No factor. Την αφήνουμε εδώ πέρα. Έχουμε τον Ρίκο Λίουις. Τίποτα πίσω. Έχουμε την ναι, δεν μπορώ να το πω, συγγνώμη. Χάνκο συγγνώμη παιδιά, δεν μπορώ να το πω. Ωραία κάρτα, δεν είμαι καλά. Βρήκαμε μια αριθμητική αριθμημένη κάρτα, θέλω να πω, συγγνώμη, μπερδεύουμε. Τελευταίο πακέτο. Δώσε μου κάτι να μην πεθάνω τώρα τα νεύρα μου. Real Madrid, Manchester United, Bruno Fernandes. Δεν μπορώ να το πω, συγγνώμη. Τι είναι αυτό? Ασημένια. Ωραία, συνεχίζουμε. Νάταν. Τίποτα. Φαίνεται από εδώ που το έκανα έτσι. Συγγνώμη. Και Χέρβινγκ Λοζάνο. Έχουμε και μια σημαίνια κάρτα. Άμα δεν δεις Κόρτις. Και τελευταία κάρτα Μοχάμε Κιούντους. Τι να σας πω, παιδιά, αλλά μου αρέσει αυτή. Βρήκαμε μια αριθμημένη κάρτα 28 με 199. Τι να πω. Λοιπόν, μισό λεπτό να ξαναγυρίσω την κάμερα. Αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Μόνο αυτή την κάρτα εγώ με αριθμό. Περίμενε, πόσο ήταν? 0,28.
28.199. Ναι, ακριβώς εδώ. Οι άλλες κάρτες είναι ωραίες. Έχουν νομίζω κάτι μπαμ. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά. Πάντως ευχαριστώ την D-Collect που πήρα από εκεί στο site τους το πακέτο. Συγγνώμη τα λέμε, ξέρετε και λίγο λοιπόν. Και πιθανότατα θα συνεχίσω ακόμα τέτοια βίντεο. Θα ανοίγω αθλητικές κάρτες. Γιατί αυτό είναι που το έχω από νοσταλγία όταν ήμουν παιδί. Μάζευα κάρτες Yu-Gi-Oh! Pokemon. Και ξεκινάω τη νέα μου συλλογή και μπορεί να αν ξεχάσα να σου πω, η D-Collect θα γυρίσω, θα φτιάξω το βίντεο να φαίνεται, γιατί είναι σαν ένα τέτοιο. Η D-Collect συνεργάζεται με τη CG, εταιρεία που βαθμολογεί κάρτες. Εγώ θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ αυτήν που έχει έδρα της Θεσσαλονίκη, σαν εταιρεία μοιάζει σε μένα, τέλος πάντων. Συνεργάζεται με τη CGC που βαθμολογεί κάρτες. Μιλάμε εγώ έχω πάει κάτι κάρτες και σήμα αυτές είχε αυτόν τον παίκτη, αυτόν εδώ, το Μπαρσελόνα στο νεαρό, και μου έρθει δεκάρι, Τζέμε 10, θα γίνει τρελής. Και όπως είχαμε πει στο επόμενο βίντεο, εδώ παιδιά, ο σύμβουλος είναι εδώ να σας συμβουλέψει θέμα υγείας, καλή διατροφής, έλεγχο βάρους, γυμναστήριο. Έχουμε και για θέμα ομορφιάς κρέμες, skin boots λέει η ακρίβεια. Και τι άλλο, αυτά ήταν προς παρόν. Επίσης αν σας άρεσε αυτό το βίντεο παιδιά, όπως σας είχα πει στο τέλος του βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να δείτε επόμενα βίντεο μου για θέματα, όπως ξέρετε πολύ καλά, στο χόμπι. Είμαι συλλεκτής άνθρωπος. Μ' άρεσε να συλλέγω κάρτες που έχουν μεγάλη αξία και σήμερα η εποχή που ζούμε. Ξέχασα κάτι. Νομίζω ναι. Like, subscribe. Δημήτρης STV σας αποχαιρετάει. Bye.